στη βακτά τένια, τα χνάρια, στην τελειότητα του χιονιού ακολούθησα τα χνάρια σου. Εκεί, στη μεγάλη σπηλιά, εξαφανίστηκαν. Τα χνάρια μας έγιναν ένα, στις ψυχές των βράχων, από τη φλόγα του πάθους. Δίνει. Κι αν στη ζωή σου καραδοκεί ο κίνδυνος, τούτο θυμήσου μόνο. Όσο έχεις τα πόδια σου στη γη, όταν το σώμα σου αιωρείται, έχεις ακόμα μια ευκαιρία στη ζωή. Δες το φως, στο σκοτάδι της ψυχής, άκου τη μυρωδιά της άνοιξης, να γεμίσουν αρώματα τα σωθικά σου, χάρισε την ανάσα σου στην ύπαρξή σου, όσο έχεις χρόνο να κλέψεις από τη ζωή. Υπέρβαση, εμπνευσμένο από τον Ναπολέοντα Λαπαθιώτη. Νοσταλγώ να ακούσω τη φωνή σου. Άϊχο τώρα το κορμί σου. Πανάκριβέ μου, πάρε με μαζί σου. Ολόγυμνος μπροστά στα μάτια μου, λιποτακτώ να μπω στο σώμα σου. Ευαίνινο το χέρι σου, οχρόλευκο το πρόσωπό σου. Νεκρανασταίνω τα χείλη σου, λάγνε αγαπημένε. Ανέγκυχτη τώρα χτυπάει η καρδιά. Παράφορε έρωτά μου, αγαλίαση στα μάτια σου, θλιμμένη η ματιά μου. Οικετεύω να έρθει η στιγμή, ώσπου να σε πάρω στην αγκαλιά μου. Ταπεινώνομαι μπροστά σου, ειδονικά, χωρίς ντροπή. Σπαρακτική φωνή, πάλομαι ολόγυμνη σημά σου. Νικόλτσος Πέτρος. Ποιητές, οικοδόμοι και ψαράδες. Με τους ποιητές κάτσαμε στον άλλο κόσμο. Μας απαγγείλανε όσα γράψανε τον καιρό που λείπαμε, γιατί εκεί η έμπνευση είναι μεγαλύτερη. Μπορεί κανείς να δει όλη την ιστορία σε μια στιγμή. Όλα τα πράγματα γίνονται με μια σειρά. Όλα τα πράγματα πρέπει να γίνονται με μια σειρά. Οι ποιητές, οι οικοδόμοι, οι ψαράδες, οι οδοκαθαριστές, οι φιλόσοφοι, τα δέντρα, το χώμα, τα χρώματα. Όλα σε μια σειρά. Όλοι οι ποιητές όλου του κόσμου και όλων των εποχών μας περίμεναν καθισμένοι σε κήπους, στις σκιές, ενώ οι οικοδόμοι έχτισαν πύργους. Τίποτα δεν έβγαζε νόημα σε αυτό το παράλογο όνειρο. Θα μπορούσε να εμφανιστεί ακόμα και ένας δράκος ή οτιδήποτε άλλο. Τίποτα δεν είχε σημασία πια. Θα μπορούσε να ανοίξει ο ουρανός, σαν βεντάλια. Τίποτα δεν είχε σημασία πια. Θα μπορούσε να βυθιστεί το σύμπαν στο κενό. Τίποτα δεν είχε σημασία πια. Όσο κάθε μέρα μοιάζει με την προηγούμενη. Όσο έχεις χρόνο, τόσο χρόνο δεν βρίσκεις. Όσο ζεις υπνοτικά και η ζωή κυλάει άσκοπα, όσα κρατάς τη μνήμη σου, όλες τις στιγμές και τις μικρές λεπτομέρειες, όσα θυμάσαι και κρατάς σαν σημειώσεις, σαν πηγές για την ιστορία, όσο το μόνο που σε κρατά ζωντανό είναι τα όνειρα. Όσο κάθε μέρα μοιάζει ίδια με την προηγούμενη και η μονοτονία είναι αβάσταχτη, προσπάθησε να κρατηθείς. Όσο μπορείς να κρατηθείς και να αντέξεις.
Κάνε άλμα πιο γρήγορο από τη φθορά. Οδυσσέας Ελίτης. Κάποτε θα ανταμώσουμε στους λόφους του ήλιου. Μην ξεχνάς, περπάτα. Γιάννης Ρίτσος. Χώρες του ήλιου και δεν μπορείτε να αντικρίσετε τον ήλιο. Χώρες του ανθρώπου και δεν μπορείτε